Καλησπέρα gamers, Troll4You εδώ. Καλώς ορίσατε σε ένα ακόμα μου βίντεο στο YouTube. Και σήμερα αποφάσισα να παίξουμε το Earn to Die 2. Ας αρχίσουμε λίγο να το παίζουμε. Λοιπόν, ο σκοπός του παιχνιδιού είναι να σκοτώσουμε πολλά ζόμπι και να φτάσουμε σε ένα αεροπλάνο το οποίο θα μας παραλάβει και θα μας πάει σε ένα άλλο μέρος για να ξεφύγουμε από τα χιλιάδες ζόμπι που υπάρχουν μέσα στην πόλη. Λοιπόν, εγώ έχω παίξει πολύ πιο πριν αυτό το παιχνίδι και το έχω στο κινητό μου εδώ και πολύ καιρό και έχω αναβαθμίσει κάποια πράγματα και το έχω κάνει έτσι όπως το βλέπετε. Κανονικά είναι ένα σαράβαλο το οποίο δεν έχει κανένα από αυτά, ούτε το όπλο πάνω, ούτε τον ανεμιστήρα πίσω, ούτε αυτό για να κόβει τα ζόμπι μπροστά με τα καρφιά, ούτε αυτές τις ρόδες κτλ. Λοιπόν, ας αρχίσουμε να δείτε πως είναι το παιχνίδι. Έτσι είναι. Το jeep είναι προσωπικά γαμάτο. Εντάξει, δεν είναι τελείως εξοπλισμένο ακόμα, αλλά όπως βλέπετε κι εσείς κάνει τη δουλειά του. Άντε ρε τζόμπι, δεν βλέπετε τι σε σκοτώνει, την μπαίνει στη μέση. Bye bye motherfucker. Άντε, του χρόνου πολύ να με σκοτώσεις. Χάσαμε το μπροστινό που μπορούσε να μας προστατέψει. Αυτό με τα καρφιά μπορούσε να μας προστατέψει από τα ζόμπι. Κακό αυτό. Το αυτοκίνητο αρχίζει να βγάζει καπνός. Τέλεια. Όπα, πώς πάει έτσι? Λοιπόν, πήραμε 293 νομίσματα. Διαφήμιση. Θα αναβαθμίσουμε το fuel tank. Θα αναβαθμίσουμε αυτό booster. Και ξανά το όπλο αυτή τη φορά. Αυτά. Και συνεχίζουμε. Τώρα έχει 20 σφαίρες. Εκεί που είχε 7 νομίζω ή 10 έχει 20. Γαμάω. Είμαι ένας τρόλερ και γαμάω. Πώς πάω έτσι? Πώς πάω έτσι? Πραγματικά αυτό το jeep είναι τέλειο. Τι έχω κάνει, πού έχω περάσει? Έχει γίνει τρίξ, έχει διαλυθεί το μπροστινό του αυτοκινήτου μου. Έχει γίνει. Αφήστε. Είπα. Φτάνουμε. Φτάνουμε. Δεν προχωρά. Πέσαμε έτσι. 315 νομίσματα. Αναβαθμίζουμε αυτό για να πάμε πιο γρήγορα. Ξαναπάμε. Μετά από 2-3 φορές ακόμα πιστεύω θα το έχω φτάσει εκείνο το μέρος που πρέπει να πάμε. Γιατί όπως βλέπετε πάνω δείχνει 2 βενζινάδικα. Αυτό την άσπρη βούλα που είμαι εγώ. Το βελάκι το πορτοκαλί που είναι το high score μου, ας πούμε, που έχω φτάσει από τότε που πήγα, από τότε που άρχισα το δεύτερο βενζινάδικο. Και το αυτοκίνητο είναι εκεί που πρέπει να πάμε για να τελειώσουμε αυτή τη συγκεκριμένη πίστα. Μετά έχει άλλες 50-60 για να τελειώσει. Θέλει πολύ δηλαδή ακόμα. Πάντως είναι ωραίο παιχνίδι, έχει φάση, σκοτώνεις κιόλας, οπότε το διασκεδάζει. Σκοτώνει ζόμπια. Σκοτώνει ζούμπια. Τα ζόμπια πεθαίνουν μόνο τους. Εγώ δεν το χτύψει αυτό το ζόμπια που πεθαίνουν μόνο τους.
το fuel, όχι. Πρέπει πάλι πήραμε 307 νομίσματα. Θα ρυθμίσουμε αυτό. Και ξανά αυτό. Πρέπει να το αναβαθμίσουμε πολλές φορές και πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε στο κατάλληλο σημείο. Εκεί που το χρησιμοποίησα έκανε λάθος. Δεν χρειαζόταν καν να το χρησιμοποιήσω γιατί πάλι κολλημένος θα είναι. Χωρίς να το πατούσα και πατούσα. Εν τω μεταξύ, στη συγκεκριμένη περίπτωση ταιριάζει ένα τραγούδι το οποίο μπορούμε να τραγουδήσουμε στα ζόμπι. Λέει, κάνει στην άκρη να περάσω, απόψε θα σε ξεπεράσει. Αν και παλιό, έχει νόημα στη συγκεκριμένη. Εντάξει, το τζιπ δεν παθαίνει τίποτα. Και ούτε πρόκειται. Πόσα κομμάτια θα διαλύσει. Πάει το αυτοκίνητο. Διαλυμένο τελείως. Προχώρα, δεν μπορώ να κολλήσω εδώ. Δεν να κολλήσουμε εδώ, τελείωσε. Wow! Πήγαμε και πάνω. Πάλι 323 νομίσματα. Και αναβαθμίζουμε για να δούμε πώς θα είναι το full armor. Ωραίο το full armor. Πάμε. Για ακόμη μια φορά. Να σκοτώσουμε μερικά ζώα. Headshot. Out of ammo. Έτσι και δώσει 20 σφαίρες, είχε 20 ζόμπι. Εντάξει, δεν παίζει να το φτάσω ποτέ στο τέλος. Πάει πανοπλία. Άμα πάει και η πανοπλία, τώρα στο επόμενο χτύπημα. Έφυγε και η μπροστινή πανοπλία. Τέλεια. Άμα τελειώσουμε ποτέ. Καλά. Τέλεια. 307 τη μηχανή στο full. Πάμε άλλη μία, αυτή είναι η τελευταία φορά. Θα δούμε πού θα φτάσουμε, θα δούμε τι θα αναβαθμίσουμε και δεν το ξαναπροσπαθώ άλλη φορά γιατί θα γίνει και βαρετό κάποια στιγμή το ίδιο πράγμα την ώρα. Άντε που τέλος. Θέλεις μια φορά από εδώ. Ναπ. Άμα μετρήσουμε συνολικά πόσα ζόμπι έχουμε σκοτώσει, πες να έχουμε φτάσει τουλάχιστον τα 500 από τις φορές που είχα πει έτσι. Γιατί να μην πάω μια φορά εκεί πάνω. Εδώ είναι που κολλάμε μετά, πέφτουμε και κολλάει εδώ. Μπαίνουμε στο τούνελ. Δεν έχουμε βενζίνη. Και ότι πρόκειται να φτάσουμε στο συγκεκριμένο σημείο. Τέλεια. 354.
Μπορούμε να αναβαθμίσουμε κάτι, να το πάμε στο τέλος, ας πούμε. Γι' αυτό εγώ λέω τις ρόδες. Wow. Λοιπόν, κάπου εδώ τελειώνει το σημερινό βίντεο. Κάντε ένα like, κάντε ένα subscribe αν μπορείτε, γράψτε και κανένα comment. Δείτε και τα προηγούμενα βίντεο, άμα σας άρεσε αυτό, λογικά θα σας αρέσουν και τα προηγούμενα. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας.